Hello. It's been a while since I have even heard from you. You already know what it is. Touch me when you feel me. When you touch me, that's a feel me. Darling, gets me so high. Is it too late now to say ooh? Yes, please. I love it. I love it. Oh, ooh, 'cause I need. Κυρίες και κύριοι, γεια σας! Αρχίζει η μεγάλη γιορτή της μόδας που διοργανώθηκε για το κατάστημα Privé. Δείτε, ακούστε και απολαύστε το φαντασμαγορικό σοου με τη μουσική της Μυρτώ Παυλιδάκη και πίνοντας κρασί και σαγκριά προσφορά από τα καταστήματα Καλλίνικο Wines. Τις δημιουργίες φωτίζουν τα κοσμήματα κυβετός. Τα κορίτσια μας έχουν επιμεληθεί στο βάψιμό του στα Hondo Center και τα γυαλιά ηλίου που θα δείτε είναι από τα καταστήματα Οπτόρας. Το πρώτο μοντέλο, η Κατερίνα, φοράει μαγιό Blue Point σε αποβρόση σάμου, χρυσό, χειροκρότημα δυνατό δεν άκουσα. Πιο δυνατά. Δεύτερη, η Αγγελική, με μαγιό Calvin Klein, χρυσό και Μπράβο, αυτό. Κατερίνα. Ο Γιάννης φοράει Navigate Sport. Και κοπέλα του Τζάιν. Ένα χειροκρότημα για τον Γιάννη. Η Χριστίνα φοράει ένα ολόσωμο μαγιό από Blue Point. Χειροκρότημα για την Χριστίνα. Η Νάσια φοράει ένα μαύρο λευκό με χρυσές λεπτομέρειες από την Blue Point. Ευχαριστούμε, Νάσια. Σειρά έχει η Κατερίνα, με ένα ολόσωμο μαγιό, μαύρο, από το Rock Club. Κατευθύνοντα όπως βλέπετε, που φορούν όλα τα μοντέλα, είναι μια προσφορά από τα κυβετός. Χειροκρότημα για την Κατερίνα, δεν άκουσα. Σειρά έχει ο Παύλος. Μπράβο. Και η Θεοδόρα. Με μαγιό Ιντερνάκια και η Θεοδόρα, μαγιό Blue Point. Μπράβο, Παύλο. Μπράβο, Θεοδόρα. Έχουμε και τον Διονύση, χειροκρότημα πάλι, με μαγιό Ναβιτάρ. Όπως βλέπετε, έχουμε μαγιό και για μικρούς και για μεγάλους. Επόμενη η Χριστίνα. Με μπικίνι μαγιό Λίτα. Χειροκρότημα, Χριστίνα.
Ευχαριστούμε, Χριστίνα. Η Αγγελική και ο Γιάννης φοράνε μαγιό Calvin Klein, καπέλο, τσάντα, πετσέτα. Σε μια αποχρώσεις. Πολύ ωραία. Η Κατερίνα φοράει ένα παιχνιδιάρικο μπικίνι με φρούτα, ανανά, δίλη. Χειροκρότημα. Θέλω να βγω καθ' όλη τη διάρκεια. Μην το ξεχνάμε. Επόμενη, η Νάσια, με μαγιό Blue Point και κιμονό πύλης σε άσπρες αποχρώσεις με τις ίδιες λεπτομέρειες. Ευχαριστούμε, Νάσια. Επόμενη, η Κατερίνα, με μαγιό Miss Krul. Παιχνιδιάρικο φούξια μαγιό. Η Χριστίνα φοράει ένα μαύρο μπικίνι από το Blue Point με έντονο αποξύμανο. Πάλι με ένα μαγιό Blue Point, σιέλα αποχρώσεις, με ροζ λεπτομέρειες. Ένα χειροκρότημα, δεν τα ακούω. Έχεις κλέψει όλη την παράσταση σήμερα. Ο Παύλος με μαγιό Λοζάν πάλι. Μπράβο, Παύλο. Μπράβο, Παύλο. Χειροκρότημα για τον Παύλο. Σειράκι Θεοδώρα με μαγιό Λοζάν, κίτρινο. Και ο Διονύσης, άλλο ένα Λοζάν μαγιό σε πράσινες αποχρώσεις. Η Αγγελική. Με μαγιό Krul. Σε λεπτομέρειες. Αξεσουάρ από τα καταστήματα Κιβετός. Κατερίνα με άλλο ένα Miss Krul. Για μια προσφορά τηλεόραση. Ευχαριστούμε, Στέφανε. Δεν ξέρω πού είσαι. Χειροκρότημα. Η Βάσια.
φοράει ένα μπρονζέ μαγιό της Blue Boy. Και την μόνο Artistic Live. Μπράβο Νάσια. Άλλο ένα set Calvin Klein, θα παρουσιάσει ο Γιάννης και η Αγγελική. Πήγαμε σε Γερμούδα τώρα, αφήσαμε το βίντεο. Για όποιον δεν πήγαμε να πάει στην παραλία. Μάθεις αποκρόσεις. Μπράβο, παιδιά, τέλος. Η Μετερίνα φοράει ένα μαγιό σε έντονες αποκρόσεις, tweed, και κρατάει μια πολύ ωραία πορτοκαλί τσάντα πατάτα. Γυαλιά ειρού επίσης από την τόραση. Η Κατερίνα φοράει ένα ολόσιμο μαγιό, e-school. Χειροκρότημα. Ευχαριστούμε. Ένα δυνατό χειροκρότημα. Πάσαμε στο τέλος. Φορέματα και τα κοιμώνα είναι Τζάνετ, Λίσκα, Λιγάνη Πιάιν, Γιάννης. Ένα χειροκρότημα για όλους δυνατό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Από ό,τι είδατε και χωρίς καρέκλες, το κλείσαμε τον δρόμο. Συμβαίνουν αυτά. Ευχαριστούμε παιδιά, ήσασταν αξιολοί. Το μακιγιάζ θα εκτιμήσουμε για τελευταία φορά είναι προσφορά από τα καταστήματα Photo Center, τα γυαλιά από το κατάστημα Οπτόραση, τα κοσμήματα από το κατάστημα Κεπετός και το κρασί προσφορά του καταστήματος Καλίνικο Wines. Γεια σου Μαθαίο.